Αγαπητοί φίλοι και φίλες των μαχητικών αθλημάτων, καλησπέρα σας. Ο καλεσμένος μας για απόψε προέρχεται από το χώρο του Σότο Κανκαράτε. Κοντά μας έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Σταύρο Γουγούλα, κάτοχο μαύρη ζώνη Εκ του Νταν από την Japan Karate Association. Κύριε Γουγούλα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε που δεχτήκατε την πρόσκληση της εκπομπής. Και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Τι σημαίνει καράτε? Καράτε. Καράτε λοιπόν σημαίνει ο όρος empty hands. Άδεια χέρια. Είναι μια αμυντική τέχνη, αν δεν απατώ, ναι, με το καράτε. Γι' αυτό και το λέμε άδειες παλάμες στα ελληνικά, που σημαίνει άμυνα. Δηλαδή, αν το εξηγήσουμε από πού προήλθε, το καράτε, που σημαίνει καράτε και ο δρόμος των άδειων χεριών, ξεκίνησαν από το Οκινάουα. Λέμε ότι στα μοναστήρια που δεν υπήρχαν, ας πούμε, εκείνη τα χρόνια, πριν 200 χρόνια, που κάνουν τις επιθέσεις στα μοναστήρια, και οι μοναχοί, ας πούμε, δεν είχαν κάτι να πολεμήσουν στα χέρια τους και αναγκαστήκανε να μιμηθούν ζώα, να μιμηθούν κινήσεις από διάφορα αυτά για να μπορούν να αμυνθούν. Λοιπόν, ο όρος καρατέ σημαίνει άδεια χέρια, παλάμες, γι' αυτό και σημαίνει δηλαδή ότι είναι άμυνα, το καράτε μας είναι άμυνα. Βέβαια, μπορούμε να πούμε ότι σήμερα το καράτε, αν θέλετε να σας πω για το καράτε στην Ελλάδα και σε ποιο βαθμό έχει προχωρήσει. Λοιπόν, είναι το καράτε το οποίο αγωνιστικό, είναι και το καράτε το οποίο, ας πούμε, αυτό είναι παράδοση που το κάνουν οι δασκάλοι οι οποίοι έχουν έρθει από το εξωτερικό όσο πεντεπλίστων. Σε τι επίπεδο πιστεύετε ότι βρίσκεται σήμερα το καράτε στην Ελλάδα? Στο αθλητικό καράτε, ας πούμε, γιατί είμαι και affiliation, δηλαδή είμαι και μέλος της Ομοσπονδίας της ΕΛΟΚ, υπάρχουν πολλές καλές διακρίσεις με πανευρωπαϊκά και παγκόσμια. Λοιπόν, αν πούμε όμως σαν την παράδοση, αν υπάρχει καράτε το οποίο το εξασκούν δασκάλοι όπως είναι στην Ιαπωνία, που είναι πάρα πολύ βαθύ το καράτε, ή όπως είναι, ας πούμε, και στην Νότια Αφρική που έχω έρθει από εκεί, τα μεγάλα σχολεία αυτά δηλαδή στον κόσμο, μπορούμε να πούμε ότι είναι μετρημένοι δάσκαλοι από το εξωτερικό, ας πούμε, που κάνουν το γνήσιο καράτε. Αυτό όχι για να πω, ας πούμε, ότι εγώ το ξέρω, αλλά έτσι είναι, γιατί το σπορτ καράτε έχει μεγάλη διαφορά από το παραδοσιακό καράτε. Το σπορτ καράτε είναι το αγωνιστικό, ενώ η παράδοση έχει εντελώς άλλο είδος προπόνησης. Και άλλη φιλοσοφία, μπορούμε να πούμε. Μια και είπατε για φιλοσοφία, μπορείτε να μας πείτε δύο λόγια για τη φιλοσοφία του καράτε? Για το γνήσιο που λέμε εμείς, ο δρόμος ήταν, όταν ξεκίνησε, μια γροθιά. Δεν υπήρχε δηλαδή αυτό που λέμε τώρα, πάμε στο point system και κάνουμε το αγωνιστικό που κάνουμε και το δείχνουμε στον κόσμο. Είναι εντελώς διαφορετικό. Ενώ στην Ιαπωνία ήταν, ας πούμε, λέμε για την παράδοση παλιά πως ήταν μάχη. Δηλαδή ένας από τους δύο έπρεπε να τελειώσει. Και αυτό ήταν, δηλαδή, εκπαιδευόταν πάρα πολύ στην δυναμικότητα και την τέχνη που ήταν βαθιά. Δηλαδή στην Ιαπωνία είναι πολύ βαθύ η έννοια της τέχνης του καράτε, ας πούμε. Ενώ το σπορ καράτε εδώ το βλέπουμε, να το βλέπουμε και το ευχαριστιόμαστε, γιατί είναι σαν ένα παιχνίδι που λέμε. Είστε Εκ του Νταν από την Japan Karate Association. Οπότε να υποθέσω ότι ασχολείστε πάρα πολλά χρόνια. Μπορείτε να μου πείτε πώς ξεκινήσατε, πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με το καράτε και γενικότερα με τις πολεμικές τέχνες? Ποιο ήταν το έναυσμα για σας? Είχα μεταναστεύσει το 69 με 70 εγώ στην Νότια Αφρική. Και είχα ξεκινήσει, το πρώτο μου αυτό ήταν με box. Είχα κάνει με την οικογένεια Στεν, που αυτοί βγάζουν 4 πρωταθλητές οικογένεια στην Νότια Αφρική παγκόσμιους. Κάθε σε ένα χρόνο είδα ότι το άθλημα ήταν λίγο ζώρικο, γιατί είχε χτυπήματα στο κεφάλι, και για ένα βράδυ που ήμουνα στο Χίλμπορ, στο Johannesburg, εκεί σε μια περιοχή που έχει ρεστοράν και τέτοια, ας πούμε, είδα μια σχολή καράτε και μπήκα μέσα, ας πούμε. Μπαίνοντας μέσα είδα ένα ψηλό άντρα και 2 μέτρα και να κάνει καράτε και να έχει πάρα πολλούς μαύρους ζωνάδες εκεί. Και έμεινα, είπα, εγώ θα ξεκινήσω καράτε. Ξεκίνησα το 1970 και σήμερα είμαι με τον ίδιο δάσκαλο, 41 χρόνια μαζί του. Λοιπόν, ξεκίνησα στο Johannesburg το 1970. Φυσικά έχω ταξιδέψει πάρα πολύ. Κάθε χρόνο ταξιδεύω στη Νότια Αφρική, 2 φορές το χρόνο. Πάω Ιαπωνία, Βραζιλία. Μπορείτε να μας πείτε πώς και πότε πρωτοεμφανίστηκε στην Ελλάδα το καράτε? Μπορούμε να πούμε το καράτε υπήρχε όταν ήρθα εγώ για holiday για πρώτη φορά στην Ελλάδα το 1971.
Έψαξα, γιατί το έκανα 2 χρόνια σχεδόν στην Νότια Αφρική. Είδα στην Αθήνα ότι ήταν κάποιος από την Ιαπωνία, ο κύριος Οτάκη μου φαίνεται, ήταν, έχει έρθει στο Πανεπιστήμιο για σπουδές και είχε τότε δημιουργήσει ένα τμήμα το 70, αν είναι, ή το 69 με 70, είχε δημιουργήσει το Πολυτεχνείο ένα τμήμα και κάνανε, πιστεύω να ήταν εκεί. Μιλάμε για επίσημα τώρα σχολές, όχι αυτοί που κάνουν, που λένε ότι κάνουν καράτε από τις τηλεοράσεις και αυτά. Ελληνική Ομοσπονδία Καράτε, ΕΛΟΚ, πότε ιδρύθηκε? Η ΕΛΟΚ ιδρύθηκε το 86 με 87. 90 πήρε την έγκριση από το κράτος, δηλαδή σαν επίσημη ομοσπονδία, και από τη World Karate Federation. Από το 90 λοιπόν η Ομοσπονδία του Καράτε είναι σε πρόγραμμα με πανελλήνιους αγώνες Κεντρικής Βορείου Ελλάδος και αυτά. Εσείς διδάσκετε Σότοκαν Καράτε? Εγώ διδάσκω παραδοσιακό Σότοκαν, αλλά και έχουμε και τμήμα το οποίο κάνει πρωταθλητισμό. Ποια είναι η διαφορά του Σότοκαν από τα υπόλοιπα συστήματα στυλ του Καράτε? Ένα από τα στυλ αυτά, τα 4 παραδοσιακά, φυσικά κάθε ένα στυλ έχει τη δικιά του, όχι τη φιλοσοφία, γιατί είναι η ίδια ακριβώς. Απλώς έχουν στα κάτα μας είναι η διαφορά. Ενώ στο κούμιτε δεν υπάρχει καμιά διαφορά. Όπως παίζεται δηλαδή από τον Κοντζιρίου, το Σίτιο Γουαντιουρίου, γι' αυτό και κατεβαίνουν όλα τα στυλ, κατεβαίνουν στο κούμιτε. Ενώ στα κάτα, κανονικά θα έπρεπε η ΕΛΟΚ και η World Karate Federation πηγαίνουν σε πρωταθλήματα και πανευρωπαϊκά και παγκόσμια, και εδώ και στην Ελλάδα πηγαίνουν όλα τα στυλ με διατησία, ας πούμε, από την ΕΛΟΚ, που οι διαιτητές, ας πούμε, είναι μίξ από όλα τα στυλ. Εγώ νομίζω ότι επειδή υπάρχει και άλλο, και άλλη περίπτωση να το κάνουν, δεν ξέρω αν μπορούν να το κάνουν, θα πρέπει να έχουν κάθε στυλ τον πρωταθλητή στα κάτα. Η διαφορά είναι ότι στα κάτα μας, ενώ το Σότοκαν έχει πολύ βαθιές στάσεις, θέλει πάρα πολύ δύναμη και έκρηξη για να κάνει την κίνηση, ενώ τα άλλα στυλ, το Γόντεριου, το, ας πούμε, Γουάντιου και Σιτουρίου είναι λίγο πιο όρθιοι στα κάτα και έχουν περισσότερη έκρυξη. Από εκεί πέρα τα κάτα στο Σότοκαν, ας πούμε, είναι πολύ δυναμικά. Λοιπόν, αυτή είναι η διαφορά ως προς τις τάσεις, ας πούμε, των κάτα. Στο κουμίτε δεν υπάρχει καμιά τεχνική διαφορά. Εκτός από τα 4 παραδοσιακά συστήματα του καράτε υπάρχουν και πολλά άλλα στυλ. Μπορείτε να μας αναφέρετε ενδεικτικά κάποια? Ναι, υπάρχουν στυλ, υπάρχουν πάρα πολλά στυλ στο καράτε. Λοιπόν, υπήρχε το Οκινάουα, έτσι, Οκινάουα Ρατέ. Λοιπόν, υπάρχει το Κιονκούσιγκάι τώρα, που το κάνουν, είναι τα low kicks αυτά που έχουν χτυπήμα. Υπάρχει το Σίτοκαν. Υπάρχει το Σίτοκαν που το κάνουν, αλλά δεν είναι αναγνωρισμένα. Υπάρχουν πάρα πολλά στυλ, ας πούμε. Υπάρχει το Άλεξ Πάρκερ, αυτό το καράτε που δεν είναι αναγνωρισμένο, ας πούμε. Η World Karate Federation είπε αυτά τα στυλ τα αναγνωρίζει γιατί είναι τα παραδοσιακά. Μάλιστα. Τα άλλα τα στυλ δεν μπορούν να έχουν μέσα, να έρθουν μέσα στην Ομοσπονδία. Θα πρέπει, όπως ήταν και με το παλιά, ας πούμε, με το Okinawa τότε που ήταν ανεπτυγμένο, όλοι οι σύλλογοι φύγανε και μπήκανε, αρχίσαν να έρχονται στην ΕΛΟΚ, αλλά πρέπει να μάθαινανε και το στυλ που θέλανε να διαλέξουν. Οι δασκάλοι δηλαδή να ξεκινήσουν πάλι από την αρχή να μάθουν το στυλ αυτό για να μπορέσουν να μπουν μέσα, να ενσωματωθούν μέσα στην ΕΛΟΚ. Τι προσφέρει το καράτε σε κάποιον που ασχολείται με αυτό? Ναι, μπορούμε να πούμε ότι εγώ αυτή τη στιγμή έχω από 4 χρονοπαιδάκια, έχω 5-6 τμήματα από μικρά παιδιά μέχρι μεγάλου ηλικία. Λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι εάν για το παιδί που έρχονται οι γονείς και μου λένε από πολύ μικρά, ακόμα και από τον Μπιμπερό, δηλαδή, μου λένε αν μπορώ να το πάρω. Λέω, είναι αδύνατο, 3 χρονοπαιδιά. Τι βλέπει ο κόσμος και τι έχουν δει σε μια επαρχία, δηλαδή, που εμείς εκεί γνωριζόμαστε ένας με τον άλλον. Λοιπόν, έχουν δει ότι τα παιδιά που έρχονται στο καράτε, και το λέω και εγώ αφού με ρωτάτε, πρώτο και κύριο μπαίνουν σε μια τάξη, σε μια ομάδα. Φοβίες που έχουν τα παιδάκια, ξέρετε, όλα τα παιδάκια έχουν κάποιες φοβίες. Αυτοπεποίθηση, πειθαρχία, σεβασμός. Αυτά όλα δεν είναι απλά λόγια. Ο χειρότερος δάσκαλος στο καράτε, δηλαδή στις πολεμικές τέχνες, εγώ το πιστεύω αυτό, ότι κάνει καλή δουλειά. Ότι δηλαδή είναι αφιερωμένος, ανάλογα καθένας πώς είναι ψαγμένος, ας πούμε, πνευματικά,
προσφέρει στο παιδί και στον μεγάλο, και φαίνεται μέσα η δουλειά του καθενός. Δηλαδή είναι απαραίτητο, εγώ λέω στους γονείς, τα παιδιά μπαίνουν από μικρά σε μια τάξη και βλέπεις πάνε, ας πούμε, σε μια ηλικία μεγάλη, δεν καπνίζουν, παντρεύονται, φέρνουν τα παιδιά τους. Δηλαδή υπάρχει και τέτοια. Υπάρχει η οικογένεια που είναι ο μπαμπάς, είναι αυτό, και έχουν και τον εγγονό που έχω εγώ στο σχολείο μου. Που σημαίνει δηλαδή ότι γίνεται κάποια σωστή δουλειά και το πιστεύουν αυτό που διδάσκουμε. Δηλαδή για την πειθαρχία, για το σεβασμό, όλα αυτά μέσα. Τι θα ελευθερία. Κάνει ελεύθερο τον άνθρωπο. Τον κάνει πιο σοβαρό. Δηλαδή, τι να πούμε τώρα, να πούμε πάρα πολλά μπορεί να συντάξει το καράτε. Δηλαδή, ένας καλός δάσκαλος με την καλή καθοδήγηση κάνει έναν άνθρωπο πολύ σωστό, πρώτα και κύριο. Όχι σαν τεχνίτη, αλλά σαν έναν άνθρωπο τον κάνει πολύ καλό. Τι θα συνιστούσατε στους γονείς που ενδεχομένως μας βλέπουν και που πιστεύουν για τις πολεμικές τέχνες ότι έχουν κάποιο βαθμό επικινδυνότητας? Θα συνιστούσατε να στέλνουν τα παιδιά τους το καράτε ή και γενικότερα στις πολεμικές τέχνες? Να μάθουν, να ψάξουν, να δουν δασκάλους, να πάνε 1-2-3 φορές, να πάνε έτσι σαν να παρακολουθήσουν, να μάθουν, πληροφόρηση είναι πολύ καλό, και να πάνε τα παιδιά τους, γιατί πραγματικά είναι, όχι γιατί το λέω εγώ, αλλά είναι αποδεδειγμένο ότι χρειάζονται και σε αυτούς τους καιρούς τώρα. Βλέπετε, έχουμε μεγάλη. Ένας καρατέκα κάνει αγώνα μεγάλο, από μικρό παιδάκι μέχρι μεγάλος. Λοιπόν, μέσα με την πειθαρχία, με το σεβασμό, με όλα αυτά που γίνονται τα προγράμματα. Λοιπόν, σφυριλατείται ο χαρακτήρας του. Δηλαδή, η κοινωνία μας χρειάζεται, και έχουμε πολύ κόσμο στις πολεμικές τέχνες. Τώρα είμαστε λίγο σε καθίδες. Αλλά όμως ένας καρατέκα, λέω και πάλι, ας πούμε, από τον εαυτό μου παίρνω παράδειγμα, ότι αυτές τις στιγμές πρέπει ο κόσμος να πάει τα παιδιά τους στις πολεμικές τέχνες. Να δουν όμως τους δασκάλους και να τα πάνε τα παιδιά τους. Να δουν τους δασκάλους, να τους ψάξουν και να πάνε τα παιδιά τους, είναι πάρα πολύ καλό. Άρα ναι στις πολεμικές τέχνες, αλλά πρώτα μία έρευνα. Βεβαίως, για να έρευνα, δούμε το πολύ σωστό καλή δάσκαλο. Έρευνα. Και ενδεχομένως και την πολεμική τέχνη που μας αρμόζει. Βεβαίως, θα το δουν και αυτό. Μάλιστα. Είναι απαραίτητο. Πιστεύετε ότι σήμερα, επειδή υπάρχουν πάρα πολλές πολεμικές τέχνες, οι οποίες συνέχεια εξελίσσονται, κατά την άποψή σας, σήμερα υπάρχει απόλυτη πολεμική τέχνη? Όπως είπαμε για την τέχνη του πολέμου, αν την πούμε, ας πούμε, αν θέλουμε να δεχτούμε ότι στις πολεμικές τέχνες πώς ξεκίνησαν και πού βρισκόμαστε τώρα, δεν υπάρχει για μένα. Διότι βλέπετε σε όλο τον κόσμο τα σπόρτα κάνουν κάθε φορά, όπως βλέπουμε τώρα, δηλαδή πώς εξελίσσονται, πάνε για business περισσότερο. Λοιπόν, η τέχνη, η πολεμική τέχνη ήταν, να πούμε, 2 αιώνες πιο μπροστά. Τώρα εξελίσσονται οι πολεμικές τέχνες, ξεκινάνε, ας πούμε, και πάνε, γίνονται άθλημα, και μετά από άθλημα αρχίζουν και γίνονται business. Γι' αυτό λοιπόν εγώ δεν πιστεύω, μπορεί να κάνουμε την παράδοση, μπορεί να υπάρχουν μερικά σχολεία στο, όπως λέμε, στη βαθύ έννοια, στην Ιαπωνία, που από εκεί ξεκίνησανε. Παρ' όλα αυτά όμως,